Δημόσιας τάξης παρουσιάζει μια εντελώς διαφορετική εκδοχή για τους πυροβολισμούς που στοίχησαν τη ζωή στον 15χρονο. Ο ειδικός φρουρός, λέει η αστυνομία, πυροβόλησε για εκφοβισμό μία φορά στο έδαφος και 2 στον αέρα. Μια σφαίρα εξωστρακίστηκε και τραυμάτισε θανάσιμα τον Αλέξη, που είχε ξεχωρίσει από την παρέα των νεαρών. Στη συμβολή των οδών Τζαβέλα και Μεσολογγίου, ομάδα 30 νεαρών μας επιτέθηκε με πέτρες και λωστούς. Ο συνάδελφος έριξε χειροβομβίδα κρότου λάμψης. Εγώ πυροβόλησα μία φορά στο έδαφος και 2 φορές στον αέρα. Δεν αντιληφθήκαμε τον τραυματισμό κανενός. Υποχωρήσαμε περιμένοντας ενισχύσεις. Ο εισαγγελέας του έκανε μια ερώτηση αυτονόητη, την οποία θα την κάναμε όλοι. Γιατί πυροβόλησε? Η απάντηση είναι ότι σκέφτηκε τον κίνδυνο, πέρασε από το μυαλό του τον κίνδυνο, ο οποίος περνούσε εκείνη τη στιγμή, και η εικόνα που ήρθε μπροστά μου ήταν εγώ τραυματισμένος πάνω σε ένα κρεβάτι και η σύζυγος με τα 3 παιδιά από πάνω. Είναι απίστευτο. Δηλαδή βριζόντουσαν σε στυλ τι θα μου κάνεις, τι θα σου κάνω, να μην μπούμε παραπέρα. Ο οποίος, από ό,τι λέγανε 40 άτομα, έπιανε και τα γεννητικά του όργανα, βρίζοντας το μικρό ότι τι θα μου κάνεις, θα σου κάνω, να εγώ. Με το πιστόλι στο χέρι. Και του λέει θα σου δείξω εγώ και βγάζει το πιστόλι και του ρίχνει 2 πιστολιές σε ψυχρό. Σωστή την καρδιά του. Αφού φωνάζανε τα παιδιά δεν έχει σφιγμό και φύγανε οι αλήτες. Φύγανε. Έφυγαν με τα πόδια γιατί τα παιδιά είχαν σκύψει πάνω στο παιδί. Εγώ βλέπω ότι εδώ όπως στέκεται, εκεί που φωνάζουμε και τα λοιπά. Ναι, βγάζει το όπλο, ας πούμε, σημαδεύει προς τα μπρος, κανονικά, σημαδεύει και πυροβολεί προς την κατεύθυνση εκεί που ήταν, ας πούμε, τα παιδιά. Οι 2 αστυνομικοί καλούντας και μια δημιουργία η οποία ξεπροβάλλει από τη Χαριλάου Τρικούπη. Και είναι καθαρό ότι ο πυροβολισμός έγινε από εκεί και κατευθείαν προς την πλευρά των παιδιών. Δεν υπήρχε κάποια προειδοποίηση. Χαρακτηριστικά την εικόνα τους ήταν ότι έβαλε το όπλο στη θήκη που το είχε, κοιταχτήκαν, ας πούμε, και φύγανε. Δολοφονία και μάλιστα εμψυχρό. Σαφέστατα. Δεν υπήρχε κάποια πρόκληση. Παραπάνω από ό,τι σας περιγράφω, πολύ περισσότερο δεν υπήρχε απειλή. Ακούστε μέσα τη φωνή της συνειδήσεως που πρέπει να έχουν αυτοί οι 300 που μας κυβερνάνε. Ήτανε άδικο, ήτανε δολοφονία. Εγώ αυτό το οποίο είδα είναι ότι επιστρέψανε, στάθηκαν μπροστά στα παιδιά και προκαλούσανε. Ακούω 3 πυροβολισμούς, 3 πέσανε. Ούτε 1, ούτε 2, ούτε 5. 3 πυροβολισμοί. Λοιπόν, μετά τους πυροβολισμούς βλέπω τον Μπουλούκι να τρέχει προς κατεύθυνση προς μέσα στην πλατεία Εξαρχείων, δεξιά-αριστερά, και βλέπω κόσμο να βγαίνει από την καυτέρα να πηγαίνει πάνω από το παιδί, εκεί, πάνω από το νεκρό παιδί. Και εγώ έφυγα προς το ταξί, όπως έρχεται και με πλησιάζει ένας κύριος με πολιτικά, ο οποίος πρέπει να ήταν της ασφάλειας, και μου λέει, έλα εδώ, μου λέει, ό,τι είδες τώρα, πάρε το αυτοκίνητό σου και φύγε από εδώ, μου λέει. Για σας είπανε φύγε από το σημείο. Ναι, φύγε από εδώ που είσαι, μου λέει τώρα, μου λέει να μην σου πάρω και την πινακίδα. Είναι πολύ σημαντικό. Μου λένε αν φύγω από το κύκλο θα χαθώ, στα όρια του μοναχά να γυροφέρνω, και πως ο κόσμος είναι ανήμερο θεριό, που όταν δαγκώνει εγώ καλά είναι να σωπαίνω, και όταν φοβούνται πως μπορεί να τρελαθώ, μου λένε να πάω κρυφά κάπου να κλάψω. Τι λέτε, να μιλήσουμε ή να ακούσουμε τον Αγγελάκα λίγο να πει το ρεφρέν? Δεν αφήσουμε τον Αγγελάκα να πει το ρεφρέν. Πολύ μικρός για να τα αλλάξω, μα εγώ με ένα άγριο περήφανο χορό, σαν αετός πάνω απ' τις λύπες θα πετάξω. Σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ, σιγά μη κλάψω, σιγά μη φοβηθώ. Θα πάω να χτίσω μια φωλιά στον ουρανό, θα κατεβαίνω μόνο αν θέλω να γελάσω. Σιγά μη κλάψω. Έχω την αίσθηση ότι μέχρι και η Σαρδέλα είναι στεναχωρημένη. Δεν ξέρω αν μπορούμε να το δούμε. Ακόμα και τώρα που άκουσε το όνομά της. Δηλαδή είναι απίστευτο. Δες το λίγο. Αν μπορούμε να δούμε, να πλησιάσουμε στο πρόσωπό της. Νομίζω ότι μέχρι και η Σαρδέλα είναι στεναχωρημένη σήμερα. Είναι τουλάχιστον βαρύ το κλίμα. Είναι ασήκωτο το κλίμα παντού σε όλη την Ελλάδα. Σε όλα τα μουμουέ. Είναι ένα πολύ δύσκολο διήμερο, κυρίες και κύριοι. Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη εκπομπή για μας. Να σας πούμε την αλήθεια. Αν είχαμε επιλογή, αν ήταν στο χέρι μας, αυτό που θα επιλέγαμε ήταν να μην έρθουμε καν σήμερα εδώ, να μην βγούμε γενικότερα στον αέρα, να μην πούμε τίποτα περισσότερο. Και ο βασικός λόγος βέβαια που συμβαίνει αυτό είναι γιατί ο τρόπος που εμείς τουλάχιστον αντιλαμβανόμαστε όλο αυτό το πράγμα είναι ο εξής, ότι θα πούμε βέβαια πράγματα και λέγονται πράγματα, αλλά ό,τι και να πούμε, ό,τι να βγούμε και να
εκφράσουμε εμείς, εσείς, που θα επικοινωνήσουμε αργότερα, όλα ακούγονται τόσο klein, τόσο τίποτα μπροστά στο γεγονός ότι ο ωραίος αυτός τυπάκος, ο Αλέξης, ένας ωραίος πιτσιρικάς, ένα ωραίο 15χρονο παιδί, το οποίο έχουμε το ένστικτο ότι κατά κάποιο τρόπο είναι και φίλος μας, πλέον δεν είναι μαζί μας. Και ό,τι και να πούμε, ό,τι και να κάνουμε εμείς, όσες τζαμαρίες και να σπάσουν, όσα αυτοκίνητα και να καούν, όσες αναλύσεις και να γίνουν από όλους αυτούς που θα τις κάνουν και τις κάνουν συνεχώς, δεν πρόκειται με τίποτα να φέρουν τον Αλέξη πίσω. Που βγαίνουν μέσα από τον κόσμο, μέσα από τον λαό, δεν βγαίνουν τυχαία. Σήμερα, αυτές τις ημέρες, το μπάτσι γουρούνια δολοφόνη είναι πιο αληθινό από κάθε άλλη φορά. Που βέβαια αυτό που λέγαμε και στο ραδιόφωνο είναι ότι σε καμία περίπτωση δεν υπήρχε τυχαία και δεν βγήκε τυχαία αυτό το μπάτσι γουρούνια δολοφόνη. Απλά για να θυμηθούμε αυτές τις υποθέσεις με τα... εκεί με τους μπάτσους αυτούς που κάναν αυτά τα πράγματα. Φτάνει, τα θυμηθήκαμε. Ποιος ευθύνεται που αυτοί οι ψυχοπαθείς άνθρωποι είναι μέσα στο σώμα? Από ποια αξιολόγηση πέρασαν αυτοί οι άνθρωποι για να κυκλοφορούν στους δρόμους με ένα όπλο? Δηλαδή, ο άλλος ο ψυχοπαθής που πετούσε νερό στον τοξικομανή και τον φώναζε «Είσαι εντάξει, είσαι εντάξει», ο οποίος ο άνθρωπος έχει θυμό μέσα του, αυτός έχει ένα όπλο εδώ. Δηλαδή, έτσι όπως έχασε τον έλεγχο με αυτόν, μπορεί να χάσει τον έλεγχο και να πυροβολήσει κάποιον. Ποιοι ευθύνονται που αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται μέσα στα σώματα ασφαλείας? Δεν ευθύνεται ο Παυλόπουλος? Ο Πρωθυπουργός δεν ευθύνεται που στέλνει συλληπιτήρια επιστολή στην μάνα? Πραγματικά απορώ αυτοί οι άνθρωποι πώς ακριβώς μπορεί να χωνέψουν αυτό που τους έχει συμβεί, δηλαδή που δεν πρόκειται ποτέ να γίνει. Δεν ευθύνονται όλοι αυτοί που δίνουν τώρα αυτό το ρεσιτάλ τους? Τώρα που αρχίζουν να βγαίνουν οι μαρτυρίες για αυτόν τον αστυνομικό, αρχίζουν και λένε όλοι ότι ήταν γνωστός τσαμπουκαλεμένος, ότι κυκλοφορούσε στους διαδρόμους και έλεγε «Εγώ αν πετύχω κανέναν μπροστά μου θα βγάλω όπλο και δεν μασάω». Αφού τα έλεγε όλα αυτά τα πράγματα μέσα στο αστυνομικό τμήμα, δεν είναι υπεύθυνοι όλοι οι συνάδελφοι που δεν πήγαν να πούν «Κοιτάξτε να δείτε, δεν είμαστε ρουφιάνοι, αλλά επειδή αυτό που κάνουμε έχει σφαίρες και σκοτώνει ανθρώπους, νιώθουμε την υποχρέωση να σας πούμε ότι ο συγκεκριμένος συνάδελφός μας λίγο με το όπλο του είναι λίγο πιο γκαυλωμένος από ό,τι πρέπει. Μήπως πρέπει να κάνουμε κάτι, μήπως πρέπει να το σκεφτούμε, μήπως πρέπει να ενημερώσουμε κάποιον, μήπως πρέπει να τον δει κανένας ψυχίατρος, μη βγει έξω και σκοτώσει κανένα παιδί». Για να δούμε το μέλλον λίγες στιγμές μετά τη δήλωση του Παυλόπουλου. Δείτε πάλι έναν μπάτσο. Κάθονται κάτι κοριτσάκια εκεί σε μια φάση, ο οποίος αμήνεται. Δείτε μια κοπέλα με τη φουστίτσα με γυρισμένη την πλάτη. Δείτε λίγο, δείτε το. Ομάδα νεαρών επιτίθεται φραστικά στους αστυνομικούς λίγο πριν από τη Γαδά. Δείτε, αυτοί τους καταδιώκουν με κλωτσιές και χτυπήματα με τα κλόπ για να τους διαλύσουν. Ωραία άμυνα, ρε. Δείτε μπροστά στους 15χρονους οι ίδιοι αυτοί οι άνθρωποι που αν ήταν κανένας πάσαρης κλάνουν μέντες ή αν ήταν κανένας τους παίρνεις για κλοπή στο σπίτι σου και τους λες ότι με κλέβουν και έρχονται μετά από 20 λεπτά γιατί σου λέει μην μπλέξουμε τώρα με τίποτα άτομα που οπλοφορούν. Στα 15χρονα και στα κοριτσάκια με τα σακίδια το κλωτσάει ο άλλος το κοριτσάκι λίγες στιγμές αφού πυροβολήσανε 15χρονο, το κλωτσάει και το χτυπάει με τον κλοπ με τη φουστίτσα ενώ φεύγει προς τα πίσω επειδή τον έβρισε. Που δεν έχει καν συναίσθηση αυτός ο άνθρωπος ότι εκείνη τη στιγμή εκπροσωπεί τον εγκληματία του 15χρονου και θα πρέπει να ανεχτεί και να τον βρίζουνε, ρε πούστη μου. Δηλαδή θα το ανεχτεί αυτή τη στιγμή θα το ανεχτεί.